Έχει, πώς θα το πω, εμπεριέχει και την βελτίωση. Διότι όσο ανεβαίνεις, κάποιοι άνθρωποι, πολλοί άνθρωποι, περισσότεροι άνθρωποι αγοράζουν το ακριβό προϊόν δυστυχώς του. Θέλω να πω το οποίο δυστυχώς ανεβαίνει. Λέω, ούτε και κοιτάξτε, αυτοί δεν ήθελαν να ακούς για να γίνει αυτό το παιχνίδι. Ωραία, φιλαράκο, θα θες και τα λες, είσαι βλαμμένος, είσαι. Από ψυχιατρίο βγήκες. Περιέχει μέσα της και την άνοδο. Διότι αλλιώς, αν είχαμε ύφεση, τα προϊόντα, αν είχαμε ύφεση στην αγορά, δεν θα είχαμε ακρίβεια στο σούπερ μάρκετ. Φαντάζομαι το σιωνούμαστε. Τι να κάνω τώρα, Μαρία μου, με συγχωρείς, αλλά λέω τα στοιχειώδη της οικονομίας. Δεν λέω τίποτα, καμία φιλοσοφία. Δεν αναλύω τον Νίτσε. Δεν είμαι απλά όμορφος. Έχω και μυαλό. Κουβαντάς ο Θεός μαζί σου. Όλα σου τα δοκέ. Η ακρίβεια είναι και αυτή. Θα το ξαναπώ τρίτη φορά το επιχείρημα. Ότι η ακρίβεια έχει μέσα της και την ανάπτυξη. Η ανάπτυξη έχει μέσα και την ακρίβεια. Η ακρίβεια έχει και την ανάπτυξη. Να μπουν λίγες καρδούλες. Βούλο στο ψυχοπαθή. Βούλο στο παρανοϊκέ και σιζοφρενή.